Πάση κυρίες και κύριοι, στις τομές κάνει ο πρόεδρος της Βουλής, ο κ. Γιαννάκης Ομήρου. Πρόεδρε, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Για άλλη μια φορά θα πω κρίσιμες οι εξελίξεις στο Κυπριακό. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό κατά κοινότυπο. Για πέστε μου. Αντίθετο, θα πω ότι είναι τραγικές. Τραγικές, λέτε. Εξ όσων φαίνεται οι εξελίξεις. Γιατί ενώ για πολλούς τώρα μήνες υπάρχουν διακηρύξεις και αναλαμβάνονται δεσμεύσεις ότι θα επιμένουμε σε μια κοινή διαπραγματευτική βάση η οποία θα κατοχυρώνει ορισμένες βασικές αρχές λύσης του κυπριακού προβλήματος, υπάρχει μια κατολίσθηση προς τουρκικές θέσεις. Με συγχωρείτε, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Δηλαδή, αυτό που επαναφέρεται στο τραπέζι και είναι το κείμενο που εμείς προτείναμε στις 18 του Δεκέμβρη. Αλλά εμείς πρότεινε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπως θα θυμάστε, με την διαφωνία 4 τουλάχιστον κομμάτων. Αυτό δεν είχε την ομοφωνία των κομμάτων. Όχι, και είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και ήταν σαφές στον πρόεδρο ότι αυτό. Αναλαμβάνει ο ίδιος την ευθύνη παρά την διαφωνία σας. Ήταν σαφές αυτό στον πρόεδρο. Ήταν σαφέστατο. Οι διαφωνίες των υπολείπων. Και το δήλωσε και ο ίδιος, το δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος αμέσως μετά τη συνεδρία εκείνη τη Συνόδου του Εθνικού Συμβουλίου. Ναι. Μα είναι προφανές από τα όσα βλέπουν το φως τη δημοσιότητα ή διαραίουν. Εσείς έχετε δει αυτό το κείμενο που ετοίμασαν οι Αμερικανοί, το προσχέδιο? Δεν το έχω δει, δεν έχω καμιά ενημέρωση. Συνεπώς, εγώ είμαι υποχρεωμένος. Πάντως, το ρεπορτάζ λέει ότι δόθηκε χθες στα μέλη της διαπραγματευτικής ομάδας. Μπορεί να έχει δοθεί, αλλά δεν δόθηκε σε μένα, δεν έχω καμιά ενημέρωση. Εκείνο που βλέπω να δημοσιεύεται είναι χειρότερο και από το κείμενο της 18ης Δεκεμβρίου. Ουσιαστικά, σε αυτό το κείμενο εμπεδώνεται η τρικέφαλος κυριαρχία. Δεν είναι δύο οι κυριαρχίες, είναι τρεις. Είναι μία του κεντρικού κράτους. Θέλω να είμαστε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Μισό λεπτάκι. Πριν φύγετε από το επειδή εκπηγάζει η κυριαρχία από τις δύο κοινότητες εξίσου. Προηγουμένως ήταν together. Ναι, εξίσου τώρα λέει όμως από Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Από Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Αυτό λέτε δεν παρέχει ασφάλεια. Αντί από τον λαό. Μα συγγνώμη, όταν προέρχεται από τους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους, δηλαδή δύο οντότητες λαϊκές, σημαίνει ότι εάν αποφασίσουν οι Τουρκοκύπριοι, όπως έκαναν το 1963-64, να αποχωρήσουν, και τότε εξασφαλίσαμε βεβαίως το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας, το οποίο καταδίκασε ως αποσχιστική την ενέργεια των Τουρκοκυπρίων και είπε το Συμβούλιο Ασφαλείας υπάρχει μόνο μία Κυπριακή Δημοκρατία και μία νόμιμη κυβέρνηση που εκπροσωπεί το σύνολο του λαού, τώρα δεν θα μπορεί να το πει. Διότι αυτό σημαίνει ότι οι Τουρκοκύπροι θα μπορούν να πάρουν την κυριαρχία τους και να διεκδικήσουν διεθνή νομική αναγνώριση. Ναι. Δεύτερο, υπάρχει ρητή αναφορά ότι το κατάλοιπον εξουσίες δίδεται στα δύο κρατήδια. Στα δύο συνιστώντα λεγόμενα κρατήδια. Εδώ υπήρξε, πρέπει να πω, και χειροτέρευση σε σχέση και με τις αναφορές που γινόντουσαν επί Δημήτρη Χριστόφια. Να υπενθυμίσω ότι τότε υπήρχαν αναφορές σε δύο οντότητες, όχι σε συνιστώντα κρατήδια. Βεβαίως υπήρχαν αναφορές στα αρχικά ανακοινοθέντα. Μιλώ για αυτό το έγγραφο πάντως που ετοίμασε ο Ντάουνερ. Πάντως υπάρχει ρητή αναφορά ότι καμιά πλευρά. Και το θέμα των εσωτερικών υπηκοοτήτων. Ναι. Λέει όμως, δεν υπάρχει μία υπηκότητα. Να το πω γιατί είναι πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχει μία υπηκότητα. Υπάρχει μία κεντρική, ας πω, υπηκότητα, αλλά υπάρχουν και δύο εσωτερικές υπηκότητες. Μα αυτό είναι μια κλασική συνταγή συνομοσπονδίας. Το ότι υπάρχει ρητή αναφορά στο ότι καμία πλευρά δεν μπορεί να διεκδικήσει εξουσία ή δικαιοδοσία εναντί άλλη. Ξέρετε, έχω κάνει και σήμερα δηλώσεις για αμφισημείες. Βλέπετε την αμφισημία. Βλέπετε την επικοδομητική ή καλύτερα τη μη επικοδομητική ασάφεια. Ενώ από τη μια λέμε ότι εκπηγάζει η κυριαρχία από δύο εντότητες ξεχωριστές ουσιαστικά, λαϊκές, ναι, Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους εξίσου. Από την άλλη υπάρχει αυτή η αναφορά η οποία λέγω δεν παρέχει καμία ασφαλιστική δικλίδα και δεν αποτελεί θώρακα για την προστασία της ενότητας ενός κράτους. Ακόμα και αν την εγγυώνται οι Αμερικανοί. Κοιτάξτε, οι θέσεις μας για τις εγγυήσεις είναι πολύ καλά γνωστές. Ξέρετε ότι είμαστε η μόνη χώρα, κράτος, μέλος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που βρισκόμαστε κάτω από κυδαιμονία, κυδαιμόνες, εγγυήσεις και εγγυητές. Είναι αδιανόητο καν να συζητάμε ότι η Κύπρος θα πρέπει να παραμείνει και στα πλαίσια μιας μελλοντικής λύσης κάτω από εγγυήσεις και εγγυητές. Αυτό είναι
μια ακροτηριασμένη κυριαρχία για το κράτος. Μάλιστα. Τώρα, φαίνεται ότι ο πρόεδρος συγκαλεί αύριο. Όχι, φαίνεται. Είναι γεγονός. Συγκαλεί σύσκεψη αρχηγών. Φαίνεται ότι είναι εκ των υστέρων δηλαδή, η ενημέρωση. Εδώ γίνονται δηλώσεις ότι ουσιαστικά έχουμε καταλήξει. Θα μεταβεί στην Αθήνα. Η επίσημη ενημέρωση από την κυβέρνηση ότι είμαστε κοντά σε κοινό ανακοινωθέν. Και μάλιστα ο εκπρόσωπος δύο τρεις φορές είπε κυβέρνηση. Ότι βρισκόμαστε όσο κοντά βρεθήκαμε στο παρελθόν και όσο μακριά. Γιατί και άλλες φορές βρεθήκαμε κοντά. Πολύ φοβάμαι ότι βρισκόμαστε ενώπιον τελεσμένων γεγονότων. Εσύ λέτε ότι κλειδώθηκε το κοινό ανακοινωθέν. Έτσι φαίνεται. Ναι. Έτσι φαίνεται. Δεν μπορώ να πω ότι έχω ενημέρωση ακριβή, αλλά νομίζω ότι από τα όσα διαραίουν και από τις δηλώσεις που γίνονται μπορεί κάποιος να εξάξει το συμπέρασμα. Έγινε όλη αυτή η προσπάθεια ολόκληρους μήνες. Και υποτίθεται ότι όλοι είχαμε συμφωνήσει ότι αυτή τη φορά για να ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις, τουλάχιστον για την εσωτερική πτυχή που εμείς λέμε ότι ναι, είναι με διακοινωτικό διάλογο που θα ξεκινήσουν, δεν θα πρέπει να υπάρξουν θεμελιώδη ζητήματα τα οποία στην πορεία θα τη χάνουν αμφισβητήσεων ή αμφισημειών ή διαφορετικών ερμηνεών. Και όμως, αντί να υπάρξει αιμονή σε ένα κοινό ανακοινωθέν το οποίο θα κατοχυρώνει τις βασικές αρχές ενός ενωμένου κράτους, στο ομοσπονδιακού, υπάρχει αυτή η κατολίσθηση η οποία πολύ φοβούμαι ότι αποτελεί απαρχή δεινών και θα ήθελα να καλέσω τους πολίτες και τον λαό μας να αγρυπνούν και να γρηγορούν. Να αγρυπνεί ο λαός και να γρηγορεί, γιατί πολύ φοβούμαι ότι έρχονται δεινά στον τόπο σε ό,τι αφορά την εθνική μας υπόθεση. Μην κατηγορηθούμε ότι δημιουργούμε περιραίουσα ατμόσφαιρα. Όχι, αλλά οφείλουμε να μιλάμε με την γλώσσα της αλήθειας του λαού. Ευχαριστώ πολύ για την εδώ παρουσία σας. Τώρα, πάμε στο άλλο μέτωπο των εξελίξεων.